Ενώ ήμουν στο εξωτερικό για δουλειά, τα κλειδιά μου γλίστρισαν στην κλειδαριά, αλλά δεν την έστρεψα αμέσως. Τα άκουγα μέσα. Το γέλιο της μητέρας μου, κοφτό και απρόσεκτο, και το αυτάρεσκο μικρό ρουθούνισμα της αδερφής μου. Το είδος του ήχου που μου έλεγε ότι είχαν ήδη προβάρει τις ατάκες που νόμιζαν ότι θα με τσάκιζαν. Μπήκα μέσα, με τη βαλίτσα ακόμα στο χέρι μου, τη σκόνη από μια 14ωρη πτήση να κατακάθεται γύρω από τα παπούτσια μου. Καθόντουσαν στον καναπέ μου. Στον καναπέ μου. Σταυρωμένα πόδια σαν βασίλισσες που επιθεωρούσαν το βασιλιό τους. Η αδερφή μου χαμογέλασε. «Ελπίζω να μη σε πειράζει που είσαι άστεγη», είπε, χτυπώντας το ποτήρι της στο ποτήρι της μαμάς. Η μαμά πρόσθεσε. Ήταν για το διαζύγιό της. «Αγάπη μου. Χρειαζόταν σταθερότητα». Απλώς τους κοίταξα και χαμογέλασα, αργά, συγκρατημένα, με μια λεπίδα τυλιγμένη στην ηρεμία. Η αδερφή μου γύρισε τα μάτια της. «Τι είναι τόσο αστείο?» Έβγαλα το τηλέφωνό μου και εκεί ξεκινάει η πραγματική ιστορία. Όταν ακόμα τους πίστευα, δεν ήμουν πάντα τόσο ψυχρή. Υπήρχε μια εποχή που θαύμαζα την αδερφή μου. Την αυτοπεποίθησή της, την απερισκεψία της, την ικανότητά της να κάνει τα χάλια όμορφα. Αυτή ήταν που με έμαθε πως να πλέκω τα μαλλιά μου, πως να λέω ψέματα στον μπαμπά για τους βαθμούς, πως να προσποιούμε το θάρρος που δεν είχα ακόμα. Και η μητέρα μου μπορούσε να φτιάξει ένα γεύμα από οτιδήποτε. Από φάγια, περισσεύματα ή ανθρώπους. Τότε, μπέρδεψα τον χειρισμό της με αγάπη. Δεν ήξερα τίποτα καλύτερο. Όταν αγόρασα το διαμέρισμα, γιόρτασαν πιο δυνατά από εμένα. «Τα πας τόσο καλά», είπε η μαμά, αγκαλιάζοντάς με σφιχτά, περήφανη, υποστηρικτική, ή έτσι νόμιζα. Αλλά η προδοσία δεν ξεκινά δυνατά. Ξεκινά σαν ψίθυρος. Παρατήρησα το πρώτο σημάδι λίγο πριν φύγω για την αποστολή μου στο εξωτερικό. Η μητέρα μου έμεινε πολύ όταν της έδωσα το εφεδρικό κλειδί. Για έκτακτες ανάγκες. Είχα πει. Χαμογέλασε, αλλά τα μάτια της γλίστρισαν πλάγια προς την αδερφή μου. Μετά ήρθαν τα περίεργα σχόλια κατά τη διάρκεια των βιντεοκλήσεων. «Η αδερφή σου περνάει τόσα πολλά. Αξίζει κάτι σταθερό. Είσαι τόσο ευλογημένη. Αγάπη μου. Θα καταλάβεις κάποια μέρα». Ευλογημένη. Αυτή ήταν η λέξη που χρησιμοποίησε λίγο πριν με μαχαιρώσει πισόπλατα. Παρόλα αυτά, συνέχισα να δουλεύω, συνέχισα να στέλνω χρήματα στο σπίτι για τους λογαριασμούς κοινής ωφέλειας και τα φάρμακα της μαμάς, εμπιστευόμενη ότι τα χρησιμοποιούσε σωστά, εμπιστευόμενη και τους δύο. Η εμπιστοσύνη είναι μια επικίνδυνη πολυτέλεια. Την ημέρα που το έμαθα, ήταν τυχαία, όπως όλες οι πραγματικές προδοσίες. Άνοιξα την εφαρμογή της τράπεζας μου κατά τη διάρκεια μιας ενδιάμεσης τάσης. Είδα μια πληρωμή, τέλος μεταβίβασης, έγγραφα ιδιοκτησίας, νομιμοποίηση, τη διεύθυνση του διαμερίσματός μου, την υπογραφή της μητέρας μου, την αδερφή μου που αναφέρεται ως δικαιούχος. Το στομάχι μου ηρέμησε. Ούτε η σταγόνα πανικού, ούτε η έξαρση θυμού, απλώς η ηρεμία. Το είδος της ησυχίας όπου γεννιέται ένα σχέδιο. Δεν τηλεφώνησα, δεν φώναξα, δεν αντιμετώπισα. Το συναίσθημα είναι δυνατό. Η στρατηγική είναι σιωπηλή. Ανταυτού, προώθησα το έγγραφο στο δικηγόρο μου στο εξωτερικό, έκανα μια απλή ερώτηση. «Είναι αυτό νόμιμο?» Απάντησε μέσα σε λίγες ώρες, μόνο αν δεν είχατε ήδη αφαιρέσει το πληρεξούσιο όταν ανανεώσατε το συμβόλαιό σας πέρυσι. Το έκανα σιωπηλά χωρίς να τους το πω, πράγμα που σήμαινε ότι η μεταβίβασή τους ήταν άκυρη. Ένα πλαστογραφημένο, άκυρο έγγραφο υπογεγραμμένο με εξουσιοδότηση που η μητέρα μου δεν είχε πια. Και αυτό δεν ήταν καν το καλύτερο. Το διαμέρισμα δεν ήταν μόνο στο όνομά μου. Ήταν υπό την προστασία των περιουσιακών στοιχείων της εταιρείας μου. Νομικά, δεν είχαν κλέψει από μένα. Είχαν κλέψει από μια εταιρεία. Και οι εταιρείες δεν γίνονται συναισθηματικά φορτισμένες. Παίρνουν εκδίκηση. Έστειλα στο δικηγόρο μου τα πάντα. Τα πλαστά έγγραφα, τα στιγμιότυπα οθόνης, τα αρχεία της διαβατηρίου, ακόμη και τα μηνύματά τους που καυχιόντουσαν ότι βοήθησαν την αδερφή μου να ξεπεράσει το διαζύγιό της. Αυτός συνέταξε τις κατηγορίες. Υπέβαλε τη μήνυση. Όρισε την ημερομηνία του δικαστηρίου. Όλα αυτά ενώ εγώ χαμογελούσα στις βιντεοκλήσεις μαζί τους, παριστάνοντας την κουρασμένη, την καταπονημένη, την ανίδεη. «Μην ανησυχείς, αγάπη μου», είπε η μαμά. «Η αδερφή σου φροντίζει το μέρος. Το φροντίζω όπως ο γήπας φροντίζει ένα κουφάρι. Τους άφησα να νομίζουν ότι είχαν κερδίσει. Αυτό είναι το θέμα με την εκδίκηση. Έχει καλύτερη γεύση όταν η άλλη πλευρά είναι χαλαρή. Έτσι, να με εδώ,
Με jet lag αλλά σαν ξηράφι, στεκόμενη στο σαλόνι μου καθώς γελούσα με τα έπιπλά μου. «Άστεγη», επανέλαβε η αδερφή μου. «Μάλλον έπρεπε να είχες γυρίσει σπίτι νωρίτερα». Χτύπησα την οθόνη του τηλεφώνου μου. Η εφαρμογή ηχογράφησης ήταν ήδη ανοιχτή. «Αυτό είναι αστείο», είπα. Επειδή με κάλεσε η αστυνομία πριν από 2 μέρες. Τα χαμόγελά τους έσβησαν. Γύρισα το τηλέφωνο για να δουν το email. Κατατέθηκαν κατηγορίες για πλαστογραφία. Εκκρεμεί κλήτευση. Το πρόσωπο της αδερφής μου χλώμιασε. Το ποτήρι της μαμάς γλίστρισε λίγο στο χέρι της. «Δεν θα το έκανες», ψιθύρισε η μαμά. «Δεν το έκανα εγώ», είπα. «Η εταιρεία το έκανε». Παρακολούθησα τη συνειδητοποίηση να την κυριεύει, η φρίκη που ξυπνούσε ότι δεν είχε μόλις προδώσει τον γιο της. Είχε διαπράξει εταιρική απάτη. Η αδερφή μου σηκώθηκε τρέμοντας. «Μπορούμε να το διορθώσουμε αυτό. Το έχεις ήδη προσπαθήσει». Έβαλα τα τυπωμένα έγγραφα στο τραπέζι. Πλαστογράφησες την υπογραφή μου με εξουσία που δεν είχες νόμιμα. Αυτό ισχύει έως και 7 χρόνια. Σιωπή. Βαριά. Ικανοποιητική. «Ήθελε σπίτι», είπα στην αδερφή μου. «Τώρα θα αποκτήσεις ένα με κάγκελα».